κάθεσε το 2000 ο Μητροπολίτης Τιμόθεος. Επειδή ήμασταν μαζί στην Ιερά Σύνοδο, σε μια επιτροπή των οικονομικών της Εκκλησίας της Ελλάδος, και μου είπε έλα τον Αύγουστο στη Μεγάλη Πανήγυρη και στη λειτουργία. Εγώ όντως ήρθα εδώ και στη λιτανία το πρωί πρώτη φορά αντίθηκα, λειτουργήσα μεν νύχτα το πρωί και μετά ήρθαν οι αρχιερείς να ντυθούμε και να κάνουμε τη λιτανία στις 9 η ώρα το πρωί που βγαίνει η λιτανία. Όταν πήγα να ντυθώ, μέσα στη Λάρνακα του Αγίου μπροστά, είχε βγει, ήταν έξω η Λάρνακα, ο Άγιος, και είχαμε τα άμφια εκεί απάνω, πρέπει να βάλω τα άμφιά μου. Και μπροστά ήταν το καντήλι του Αγίου πάνω, όπως έκανε έπεσε και έπεσε όλο το λάδι απάνω μου, με έφτιαξε. Και μου λένε οι άλλοι, σε έχρισε ο Άγιος. Και βέβαια πέθανε μετά ο μακαριστός ο Τιμόθεος και σε λίγο ήρθα εγώ και λέει, είδες, λέει, ο Άγιος, λέει, σε έχρισε και ήρθες εδώ ο Μητροπολίτης. Δηλαδή έπεσε το λάδι με την καντήλα πάνω.